Ορίστε. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Fortnite μαζί με τον φίλο μου τον Φίστη. Πες γεια στα παιδιά. Είπα, γεια σας. Σήμερα το βίντεο μας θα είναι online shotgun, δηλαδή healings, πολλά χιάρα, αλλά μόνο με shotgun. Μία shotgun όμως, μία. Δηλαδή δεν θα έχουμε 5 shotgun. Δηλαδή έχει double bomb, απογορεύεται. Κάνουμε πολλά άλλα. Στο επόμενο βίντεο μπορεί να παίξουμε, να κάνουμε skybase. Και αν πάρουμε το win, αλήθεια, θα είμαστε... Τι να πω και εγώ τώρα. Στους 100 subscribers, να ξέρετε, δεν το κάνω αυτό το βίντεο. Στους 100 άλλους 10 subscribers, εγώ είμαι ένας συνδρομητής του Φράουλες. Για κάποιο λόγο με λέει έτσι, δεν ξέρω γιατί. Τι? Τίποτα, τα παιδιά λέω. Αφού Φράουλες σε λένε, παιδιά μην τον ακούτε, Φράουλες το λένε. Όχι σε κανονικό όνομα, το λένε Αριστίδη. Ναι. Έχω πάρει ένα καλαμάκι και το έχω... Τώρα, μπήκαμε σε μια πίστα. Τέλεια. Subscribe και like στον Αριστίδη, το αξίζει πάρα πολύ. Πάλι το στρως. Πάλι το... Με το τόστισε όλη μέρα, στο χέρι. Με το αυτό το μπουργκερ μου, το σκύλο μου, το μπουργκερ. Hello. Αυτός ο χορός είναι σκατούλα. Ένας γκάρτ που χορεύει που ακούει μίκου. Παιδιά, θα κάνω και εγώ μετά το 1, 2, 3, ready, μίκου, πι. Το θέλω αυτό το χορό. Θέλω να σας πω κάτι. Και εσύ ακούω παιδιά. Όταν έχουμε πολλά V-Bucks, το item shop είναι χάλια. Όταν δεν έχουμε, βγαίνουν τα καλύτερα πράγματα. Τι να πω, παράδειγμα, βγαίνει μια Regenerator, βγαίνει μια Dark Bomber. Λοιπόν, εγώ λέω να πέσουμε εδώ που έχει ένα τέτοιο που πουλάει shotgun. Δεν ξέρω και τι μόλις τι λέμε. Πάμε εδώ. Τι είναι αυτό εδώ! Τι είναι αυτό! Like στο βίντεο! Εδώ! Like στο βίντεο λέει να κάνετε! Κανονίστε να γράφετε κολοδά... Γεια! Δεν βρίσκω shotgun. Έχεις shotgun. Όχι. Τι είναι το κάνω αυτό. Το πετάω κατά άλλα σπίρα. Αυτός εδώ έχει shotgun. Πρέπει να βρούμε shotgun. Εσύ. Ούτε αυτός. Πέτα το. Κλέβεις. Chest. Είμαι λίγο κολόφαρδος εγώ, γιατί βρήκα αυτά εδώ που δεν μετράνε σαν όπλα. Οκ, με 30 δευτερόλεπτα εδώ. Έχουμε δύο κλασικά. Βρήκα shotgun, στην βρήκα. Εύχομαι να πουλάει αυτός εδώ ο τύπος, ο τυπάς. Πουλάς. Ω, και πουλάει! Πουλάει αυτός εδώ shotgun, το πήρα και εγώ shotgun. Πήρα και εγώ shotgun. Θα πεθάνεις και το βλέπω, παιδιά, δεν θα πεθάνει. Σε βλέπω.
νόμιζες? Ότι βρήκα την καλοφαρδία μου. Ναι, αλλά εγώ έχω rare shotgun. Εγώ έχω rare shotgun όμως. Θα σου βρω εγώ το... Ναι, κοίτα, εγώ γάντια, έχω skateboard. Εκείνο εκεί μετράει σαν όπλο, άρα κλέβει. Όχι! Την κόλαφα... Το παίρνω και θα το πετάξω στον κύκλο. Το παίρνω και το πετάω στον κύκλο για να μην πάει να το πάρει κανείς. Βασικά... Όχι, άστο. Ούτε να τα κουβάμε δεν πρέπει. Άστο κάτω. Το αφήνω εδώ. Ναι, αυτό θα πάρει. Γράψτε όλοι στα σχόλια. Κάτσε, έχεις αντίστοιχα τα σχόλια ή να μίξετε. Θα προσπαθήσω να μάθω πώς τα ανοίγουνε. Βασικά θα τα ανοίξω. Έχω καταλάβει πώς. Αλλά τουλάχιστον μπορεί να τα πω κουστάρω. Τουλάχιστον δεν θα πετάνε. Beach. Έχουμε αντιπάντες. Αν ναι, και σε αυτό θα με αφήσει και να το ανεβάσω. Πόση ώρα γράφουμε που το λέει? Δεν βλέπω. Δεν μπορώ να δω. Φέραμε εδώ τα χείλη. Τι βρήκες? Κάτι και να μην σχολιάσεις. Κάπα. Με την κολόφα. Μη πάει το μυαλό σας σε άλλα πουλιά, τα πουλιά που πετάνε. Μπορούμε να τα πάρουμε, εντάξει. Είμαι πουλί. Με πυροβόλησε ένας από μακριά, ρε. Τον έχω. Κότα χτυλός. Ρε! Ρε! Πάμε! Κι άλλο shotgun, τέλεια. Είπαμε ένα shotgun. Καλά, το πετάω. Κοίτα τι αφήνω, κοίτα. Ενώ έχω aimbot με αυτό, στο λόγο μου. Κάνουμε 8. Παιδιά, Κάτα skill, να ρωτήσω κάτι, κάτα skills. αυτό εδώ τι είναι? Αυτό εδώ τι είναι που σίγουρα θέλει να το βάλω? Βάτε. Να, δες εδώ τύπου, κοίτα εδώ το τύπο. Θα σε κράτα το και πάρτε φωτιά, κράτα το και πάρτε φωτιά. Εγώ έχω μία σε πόσο. Εγώ έχω 50, 50. Τι? Παιδιά, σε 2 κλείνουμε το βίντεο. Σε 2 λεπτά κλείνουμε το βίντεο, να ξέρετε. Γιατί θα είναι μικρό βίντεο αυτό. Βασικά ή μέχρι... Καλά. Μισό. Κάτσε λίγο ακίνητος. Μπα. Δεν θα βλέπετε λίγο τι κάνω. Οκ, παιδιά, είμαστε εδώ. Βρήκαμε άτομο, επιτέλους. Γι' αυτό πατήσαμε πάλι για να βρούμε άτομο. Ρε! Κλέφτη kill!
Πυροβολισμοί. Παιδιά, να ξέρετε, αυτό εδώ θα είναι το πρώτο βίντεο με intro. Αυτό είναι το αγαπημένο μου. Εγώ αλλάζω shotgun, γιατί εκείνο εκεί ήταν το αγαπημένο μου που είχε. Έχω μία κάπα, 2 σκυλιά που δεν τα έχω. Ξέρεις κάτι? Σκυλί! Τα πετάω κι άμα πεθάνει κάποιος είμαι... Πάω να δω εδώ άμα έχει κανένα epic. Δες εδώ τώρα τι έχω φτιάξει. Έχω και Δεν έχω gold. Αγοράσατε για τα παιδιά. Δεν έχω gold. Έχω γι' αυτό gold. Πλήρωσα 800 ευρώ για ένα legendary shotgun. Τι 800 ευρώ. Έχω πάρει ένα χρυσό shotgun. Καλά θα κάνουμε. Απλά θα πρέπει να είναι Roblox. Βασικά όχι, ναι, να κάνουμε, γιατί όχι. Μισή ώρα. Δεν είμαστε για μεγάλα live. Το τελευταίο σου live που έχεις κάνει σας δείχνω μυστικά για το Roblox μύθος. Μισό λίγο. Είπαμε κάτι. Δεν μου αφήνει. Λοιπόν, παιδιά. Subscribe όλοι. Ναι, και σας τα θυμίζουμε. Like, subscribe και καμπανάκι. Να φτάσουμε το στόχο μου τις 100 εγγραφές. Αυτό ήταν το βίντεο. Αντίο!